Θα δούμε πώς φτιάχνεται και το χέρι εδώ, σε αυτό το βίντεο. Το πρώτο που περνάω σαν βάση είναι πράσινο με λίγο όχρα. Βοηθάει και στο γλυκασμό και στο να πατήσω το πρώτο φόρεσμα καλύτερα. Αρκετά αραιωμένο χρώμα. Μη φοβάστε ότι φαίνεται έντονο στο βίντεο, είναι η γυαλάδα. Αν το δοκιμάσετε δεν θα είναι έτσι στο μάτι. Πάμε να κάνουμε το πρώτο φώτισμα. Στο πρώτο φώτισμα προσέχουμε τα όρια μας. Σκουπίζετε πάντα καλά το πινέλο σας, να μην έχει πολύ χρώμα πάνω. Πρώτο φώτισμα, δεύτερο πέρασμα. Πιο δυνατό χρώμα αυτή τη φορά, λίγο πιο πηχτό. Αλλά προσοχή, δεν πάμε μέχρι τα όρια. Πάμε να κάνουμε σβήσουμε το γλυκασμό εδώ πέρα. Περνάμε το χρώμα που βάλαμε στην αρχή. Πάρα πολύ αραιωμένο προπλασμό. Σβήνουμε τις ενώσεις. Αυτό θα χρειαστεί αρκετά πηγενέλα, θα το δούμε πολλές φορές. Όπως είπαμε, πάρα πολύ αραιωμένο χρώμα του προπλασμού. Με το πρώτο χρώμα του φωτίσματος, πάρα πολύ αραιωμένο, δουλεύουμε το γλυκασμό, το σβήσιμο, μέχρι να μας βγει όπως θέλουμε. Αυτό θέλει αρκετά πηγαίνελα, μέχρι να βγει όπως θέλετε, όπως πρέπει. Λίγο κινάβαρη, αραιωμένο με το πρώτο φώτισμα. Βάλουμε σε μερικά σημεία που
θέλουμε να έχει θερμή απόχρωση. Πιο πολύ στα σημεία που κάνει σκιά. Όπως σας είπα, μην τα φοβάστε αυτά που βλέπετε στην κάμερα. Είναι επειδή είναι πάρα πολύ αραιωμένο χρώμα, βγάζει γυαλάδα και η κάμερα το διαβάζει σαν αντίθεση ότι είναι πολύ φωτεινό. Στην πραγματικότητα φαίνεται σαν μια σκιά, σαν ομίχλη. Και αν θέλετε να το σβήσετε ακόμα παραπάνω αυτό, πάρτε προπλασμό αραιωμένο πάρα πολύ. Θα χρειαστούν μερικά χέρια και μετά θα δένουν όλα. Δένουν όλα μεταξύ τους. Πάμε στο δεύτερο φώτισμα. Βάζουμε λίγο λευκό μέσα στο πρώτο μας. Και βλέπουμε να βγάλουμε τις φόρμες του χεριού σωστά. Πάμε να δούμε και το τρίτο φώτισμα. Το τελευταίο φώτισμα πάντα σε αρκετά πιο μικρή έκταση. Τον αντίχειρα δεν θα το κάνουμε τόσο έντονο όπως εδώ. Τώρα έχει μείνει στο πρώτο φώτισμα, περνάω το δεύτερο και το έχω κάνει λίγο πιο θερμό το χρώμα. Τώρα περνάω, δεν είναι τέταρτο φώτισμα, είναι απλά ένα λίγο πιο λευκό, μόνο εκεί που θα μπουν οι ψημιθιές. Αρκετά αραιωμένο και αυτό. Δηλαδή πιο πολύ αραιωμένο από το τρίτο φώτισμα. Απλά για να μην κάθονται άγρια οι ψημιθιές. Με όχρα και κινάβρι θα δούμε λίγο που θέλουμε να έχουμε θερμά και που θα μπουν σκιές στα γραψίματα. Όπως εδώ αυτά τα σημεία που δεν έχουν πάρα πολύ φως. Πάμε να κάνουμε και το γράψιμο μας με σκέτη σχένα. Εδώ που βάλαμε τα θερμά το σβήνουμε λίγο παραπάνω.
Και αν θέλουμε να τονίσουμε κάποια σημεία ακόμα λίγο παραπάνω, βάζουμε λίγο μαύρο μέσα στην όχρα, στη σιένα, και κάνουμε επιλεκτικά μερικά γραψίματα. Και με λίγο πιο δυνατό κινάβαρι τονίζουμε πάλι μερικά σημεία. Όχι πάλι. Αυτό ήταν ένας τρόπος που φτιάχνουμε το χέρι. Θα σας το βάλω φωτογραφία τώρα στο τέλος του βίντεο, να το δείτε πώς είναι στην πραγματικότητα, ή τουλάχιστον κοντά στην πραγματικότητα, γιατί τώρα βλέπω ότι τα έχει κάψει όλα τα χρώματα, τα ανοιγμένα. Τα λέμε στο επόμενο. Γεια σας.